Γεια σου Παρθένε, πώς είσαι? Καλώς ήρθες στο κανάλι και στην ανάγνωση Παρθένε. Πάμε να συνδεθούμε με τους αγγέλους σου. Θέλω να λάβεις το μήνυμα των αγγέλων όντων του φωτός που σε συνοδεύουν αυτή τη στιγμή. Έχουν για σένα ένα μήνυμα που ευθυγραμμίζεται αυτή τη στιγμή με τη ζωή σου. Λοιπόν, ο αγαπημένος και λατρεμένος μας Αρχάγγελος Μέτατρον έχει εμφανιστεί Παρθένε, γιατί αισθάνεται ότι είσαι αποσυνδεδεμένος από την ουσία σου. Έχει έρθει εδώ για να σου υπενθυμίσει την αληθινή θεϊκή σου φύση, γιατί είσαι ένας αγγελιοφόρος του φωτός, είσαι ένας πολεμιστής του φωτός. Ο Μιλός σε συνδέει με την προγονική σου σοφία και έρχεται να σου υπενθυμίσει ότι είσαι μέρος κάτι μεγαλύτερου. Παρόλο που νιώθεις χαμένος, σήμερα υπάρχει καθοδήγηση διαθέσιμη για σένα. Η καθοδήγηση είναι μέσα σου. Η καθοδήγηση είναι μέσα σου. Επικαλέσουμε όταν χρειάζεσαι να επανασυνδεθείς με τον σκοπό σου, γιατί μαζί θα αποκαθιστούμε την ισορροπία. Αυτό μας λέει ο Αρχάγγελος Μέτατρον, ο οποίος εργάζεται για να μπορέσει να μεταμορφωθεί η ζωή σου, για να δεις τη ζωή σου πραγματικά μια μεταμόρφωση. Αν μπορούσες να διαλογιστείς, ψάξε κάποιον διαλογισμό του Αρχάγγελου Μέτατρον ή κάποιον διαλογισμό που έχει να κάνει με την ιερή γεωμετρία. Λέω, είναι σημαντικό για σένα να συνδεθείς με ιερά σύμβολα. Λοιπόν, ας δούμε τι μας λένε τώρα οι οδηγοί σου Παρθένε. Ξέρεις ήδη ότι είναι γενικευμένες αναγνώσεις, μπορεί να χρειάζεται να αντιμετωπίσεις τη δική σου συγκεκριμένη περίπτωση. Γι' αυτό μπορείς να έχεις μια προσωπική ανάγνωση μαζί μου και να κλείνεις ραντεβού πάντα μέσω της ιστοσελίδας. Και βλέπεις εκεί στο βίντεο τη διεύθυνση και σου αφήνω πάντα ένα καρφιτσωμένο σχόλιο στο ζώδιό σου για να πας στη σελίδα. Σήμερα έφερα το μαγικό βιβλίο για να μπορέσεις να του κάνεις μια ερώτηση, οπότε ξεκίνα να σκέφτεσαι την ερώτηση καθαρά, όπως σου λέω πάντα, για να μας απαντήσει το βιβλίο. Λοιπόν, εντυπωσιακό, είδες πώς ευθυγραμμίζονται όλα και η συγχρονικότητα είναι τέλεια και οι συμπτώσεις δεν υπάρχουν. Βγήκε η κάρτα σου, Παρθένε, το φως. Είσαι φως, ξανασυνδέσουμε αυτό, πάρε τον χρόνο που χρειάζεσαι για περισυλλογή. Αποτραβήξου για να βρεις αυτές τις ερωτήσεις σε αυτόν τον διαλογισμό που σου λέω, γιατί η ζωή σου ετοιμάζεται να μηδενιστεί. Πρέπει να έχεις επίγνωση ότι είσαι φτιαγμένος κατ' εικόνα του Θεού, του Θείου, έτσι δεν είναι? Αλλά είσαι επίσης φτιαγμένος για να λειτουργείς ως φάρος, έτσι δεν είναι? Επομένως να είσαι ένας φάρος για τους άλλους στην πορεία σου προς την πνευματική φώτιση, έτσι δεν είναι? Και ίσως αυτή τη στιγμή, αυτή η ουσία, με συγχωρείς, είναι κάτι με το οποίο πρέπει να επανασυνδεθείς. Αλλά αν εμφανίζεται το ερημίτης, είναι επειδή φαίνεται ότι είσαι αρκετά όριμος ή όριμη για μια οριακή κατάσταση που έχεις ζήσει, έτσι. Δεν είναι. Πώς την αντιμετωπίζεις αυτή τη στιγμή? Μέσα από αυτό που είναι η ανθεκτικότητα, στοχαζόμενο σε αυτή την κατάσταση από ένα μέρος σοφίας, επέκτασης και προσωπικής φώτισης. Και πάνω απ' όλα επίσης από αυτό που μπορεί να είναι αυτή η κατανόηση για το τι είναι η θλίψη, έτσι δεν είναι? Γιατί η θλίψη αποτελεί μέρος της ζωής, αλλά δεν είναι απαραίτητο να βιώνεις τις εμπειρίες μέχρι να φτάσεις στο μαρτύριο. Και λιγότερο στη μοναξιά, επειδή είσαι με τον ερημίτη και μερικές φορές ο ερημίτης μας προσκαλεί να απομονωθούμε, να είμαστε μόνοι. Αν το κάνουμε από ένα συνειδητό μέρος για να καλά να διαλογιστούμε και να είμαστε λίγο μακριά από ό,τι μπορεί να είναι πράγματα που μας διαταράσσουν αυτή τη στιγμή, για να επανέλθουμε μετά από μια στιγμή κρίσης ή πόνου, είναι καλά. Αλλά το να φτάσουμε στο άκρο και να καταλάβουμε ότι αυτή την κατάσταση θλίψης πρέπει να τη ζήσουμε μόνοι, δεν είναι καλό για σένα. Μπορεί να χρειάζεσαι κάποιο χρόνο για να θεραπευτείς. Σίγουρα το κάνεις πολύ καλά, αλλά θα έπρεπε να συνειδητοποιήσεις επίσης ότι θα ξεπερνάς συναισθήματα, ναι, και θα αφήσεις το μαρτύριο και θα κατανοήσεις αυτή την εμπειρία ως αυτό που ήταν. Και πάνω απ' όλα θα νιώσεις πολύ πιο δυνατός από πριν. Θα είσαι πιο προσεκτικός, θα είσαι πιο επιφυλακτικός, αλλά επιπλέον θα έχεις περισσότερο φως. Γιατί όποιος φτάνει στην πνευματική διαδρομή πραγματικά, είναι επειδή πραγματικά έχει περάσει άσχημα, έχει περάσει, με συγχωρείς, τη σκοτεινή νύχτα της ψυχής, έτσι δεν είναι? Εδώ έχεις την κάρτα της ενότητας ή τον Ιεροφάντη, ότι είσαι ένα με τον Θεό. Μην έχεις αμφιβολία γι' αυτό, είσαι ένα με τον Θεό. Σου ζητείτε να εκμεταλλευτείς αυτή την εποχή της βαθιάς πνευματικής ανάπτυξης. Όλα είναι συνδεδεμένα με όλα, είναι εντυπωσιακό.
Γιατί μπορεί να νιώθεις το κάλεσμα, να παίξεις τον ρόλο του μέντορα, να χρειάζεσαι επίσης έναν νέο οδηγό, έναν νέο δάσκαλο και να συνδεθείς με ανθρώπους που διανύουν επίσης την πνευματική σου διαδρομή. Γι' αυτό θα μπορούσε να είναι. Εξάλλου, ο Ιεροφάντης σε κάνει να ξυπνήσεις και να πάρεις συνείδηση ότι είναι ώρα να εξασκήσεις αυτό που θα μπορούσαν να είναι οι δικές σου πεποιθήσεις. Έτσι δεν είναι. Να δώσεις αξία στη δική σου πεποίθηση ότι υπάρχουν πράγματα που ίσως ήδη για σένα δεν αντιχούν. Έτσι δεν είναι. Πράγματα που έχεις μάθει. Είναι σαν να διασχίζεις, να ξεπερνάς αυτό το όριο, αυτόν τον φράχτη, με την έννοια ότι σταματάς πλέον να σκέφτεσαι με έναν συντηρητικό τρόπο για κάτι προκειμένου να προσεγγίσεις τις ίδιες σου τις πεποιθήσεις. Και αυτό μου αρέσει. Ο Ιεροφάντης είναι εξάλλου κάποιος που κοιτάζει την ευημερία σου. Με την έννοια ότι υπάρχουν άνθρωποι. Γιατί αισθάνομαι ότι ορισμένοι από εσάς θέλετε να είστε μόνοι με αυτό ή θέλετε να απομονωθείτε για κάποιο λόγο. Λοιπόν, υπάρχουν άνθρωποι που είναι μαζί σου, που θέλουν, δεν είναι η λέξη βοηθήσουν, μπορούν να σε στηρίξουν σε αυτή τη διαδικασία. Είναι μια γέφυρα μεταξύ αυτού που είσαι εσύ και του φωτός. Αυτό μου λέει ότι με τον Ερημίτη και τον Ιεροφάντη θα αρχίσεις να δονήσεις τη σταθερότητα και την ηρεμία. Μου μιλάει επίσης για όλες τις γνώσεις που έρχεσαι καλά να αποκτάς στο ταξίδι σου, έτσι δεν είναι? Γνώση και σοφία και εμπειρία, ακριβώς. Και αυτό καθιστά δυνατό το ότι όλα αρχίζουν καλά να σε πλησιάζουν και σοφοί άνθρωποι, όπως σου είπα, που εν τέλει σε αγαπούν και θέλουν το καλό σου, αλλά επιπλέον ξέρουν αυτοί οι άνθρωποι τι σε συμφέρει. Μπορεί να κάνεις κάποια συμφωνία με κάποιο είδος ιδρύματος, με κάποιο είδος οργανισμού σε επίπεδο κράτους, που επίσης να σε βοηθήσει πάρα πολύ από μια θέση χ. Δεν ξέρω, είναι αυτό που αισθάνομαι. Λοιπόν, ας δούμε τι μας λένε τα χαρτιά. Παρθένε, τι μας λένε τα χαρτιά. Λοιπόν, ο τροχός της τύχης, υπάρχουν πολλές αλλαγές. Ο ήλιος και η βασίλισσα των σπαθιών, εντυπωσιακό. Σου μίλησα για τη σκοτεινή νύχτα της ψυχής, για σένα βγαίνει ο ήλιος, κυριολεκτικά. Λοιπόν, εδώ έχεις έναν άσο ράβδον, μου αρέσει πολύ αυτή η κάρτα, το ξέρεις ήδη. Λοιπόν, ο τροχός της τύχης λέει στον Παρθένο, τέλος κύκλου. Ξεκινάμε έναν νέο κύκλο και είναι ένας κύκλος καλής τύχης. Είναι ένας κύκλος κίνησης και τύχης. Τυχαία κίνηση. Έχει να κάνει με την τύχη. Αυτός ο τροχός της τύχης μας ανοίγει αυτό που θα μπορούσε να είναι, αφού περάσουμε από τον Ερημίτη που είναι η αρκάνα νούμερο 9. Πάμε στον τροχό της τύχης. Πήραμε ήδη όλο τον χρόνο που είχαμε για να βρούμε τη διάβγεια, για να προχωρήσουμε προς αυτό που είναι η σταθερότητά μου και έμαθα ήδη αυτό που έπρεπε να μάθω. Εκεί το πεπρωμένο εμφανίζεται με αυτό το μεγάλο βραβείο που είναι ο τροχός της τύχης, που μας επιτρέπει να ανατρέψουμε τα πράγματα. Μας εμφανίζεται ο τροχός της τύχης με ένα διαφορετικό βλέμμα επίσης και μας υπενθυμίζει ότι χθες ήμασταν κάτω, αλλά σήμερα μπορούμε να είμαστε πάνω. Ότι τίποτα δεν παραμένει ακίνητο ή σταθερό, ότι όλα κινούνται. Επομένως, οι περιστάσεις της ζωής σου αρχίζουν να αλλάζουν. Εκείνο που δεν κινούνταν, κινείται. Εκείνοι οι άνθρωποι που πρέπει να πλησιάσουν τη ζωή σου πλησιάζουν, όπως και εσύ στη ζωή των άλλων ανθρώπων. Βλέπω επίσης ότι αυτός ο τροχός της τύχης φέρνει αλλαγές στη ρουτίνα σου, φέρνει αλλαγές στη δουλειά, φέρνει αλλαγές σε αυτό που θα μπορούσαν να είναι τα χρήματά σου, γιατί τα πράγματα αρχίζουν να εξελίσσονται ώστε να κινηθεί σύμφωνα με αυτή την εσωτερική ανανέωση. Ανανεώνεις ένα προσωπικό συμβόλαιο με τον εαυτό σου, με την εαυτό σου. Και αυτό συνοδεύει πολλά πράγματα. Δες ότι μπορείς να κάνεις, να είσαι έτσι, έτοιμος να κάνεις μεγάλες επενδύσεις ζωής, συναισθηματικές επενδύσεις χρημάτων, επενδύσεις στη δουλειά. Βλέπω ότι με αυτό υπάρχει μια μεγάλη εξέλιξη στη δουλειά και στην οικονομία σου, που αισθάνεται σαν μια προσδόκητη ευκαιρία ή μια ευκαιρία που άξιζε. Οι περιστάσεις κινούνται. Θα σου ζητήσω να τις εκμεταλλευτείς προς όφελός σου, γιατί οι αλλαγές είναι τόσο ευνοϊκές όσο τις χρειάζεσαι. Και όλα εξελίσσονται προς αυτό που είναι η ευτυχία, προς αυτό που είναι μια ζωτική φλόγα που σε ανάβει και σε συνδέει με τον άσο ράβδον. Εξελίσσεσαι προς αυτό που θα μπορούσε να είναι μια κοινή ευτυχία σε χαρές, μια δυναμική σχέση. Μπορεί να είναι επίσης ότι εξελίσσεσαι προς αυτό που είναι μια ηχηρή κίνηση ζωής. Μπορεί να μετακομίζεις, μπορεί να είσαι έτοιμος να κάνεις ένα ταξίδι, μπορεί να είναι ότι
Κάποιος έρχεται στη ζωή σου και σε εκπλήσει με μια πρόταση που έχει να κάνει με κάτι πολύ καθαρό, με κάτι που μπορεί να διατηρηθεί στον χρόνο, με κάτι που δεν θα αμφισβητήσει την ανεξαρτησία σου ή την ελευθερία σου σε όλους τους τομείς. Πρέπει να εμπιστευτείς ότι αυτή τη στιγμή όσο πιο καθαρός δείχνεις και όσο πιο ειλικρινής και αληθινός, καλύτερα πράγματα θα έρθουν στη ζωή σου, περισσότερη ευημερία, περισσότερη αναγνώριση. Επιπλέον, περιμένεις μια νέα ευκαιρία για να εμπιστευτείς ξανά την αγάπη μετά από μια περίπλοκη κατάσταση όπως το 3 των σπαθιών. Εγώ εδώ βλέπω μια σύνδεση με κάποιον πολύ διαφανή, πολύ ειλικρινή, πολύ ευθύ ή πολύ ευθεία αυτό το άτομο που θα μπορούσε να αφήνει σημάδι παρουσία στην καρδιά σου. Έρχεται μια καλή ευκαιρία, κάποιος σε αγαπάει και σε αγαπάει σωστά και θα σε σεβαστεί και θα σου δώσει μια θέση στη θέση που σου αξίζει. Γι' αυτό εδώ υπάρχει ένα ξεκίνημα γεμάτο δύναμη, γεμάτο πάθος, γεμάτο ζωτικότητα, γεμάτο επιθυμία. Είναι που όταν σηκωθείς δεν θα αναγνωρίζεις τον εαυτό σου. Όταν κοιτάξεις μπροστά με όλο το μέλλον που έχεις μέσα από τον τροχό της τύχης, που δεν θα πάψει να σε εκπλήσει. Δεν θα μπορείς να πιστέψεις πως αυτός ο άσος ράβδων σε οθεί σε ένα ξεκίνημα που συνδέεται πολύ με την επιθυμία σου και βλέπεις ότι η ζωή σου έχει ένα άλλο νόημα. Όχι μόνο το κίνητρο να το κάνεις επειδή καταλαβαίνεις ότι οι συνθήκες είναι δεδομένες, αλλά ο ήλιος φωτίζει πολλά πράγματα και σου προμηνύει με τον τροχό της τύχης. Στην αρχή κάποιου πράγματος υπερβολικά ιδιαίτερου για σένα που αναπτύσσεται άμεσα. Έτοιμο, εδώ υπάρχει κίνηση, εδώ υπάρχει δράση, εδώ συνεπάγεται αυτό που είναι μια στιγμή που για σένα θα είναι ένα σαφές σημάδι. Είναι μια ξεκάθαρη ένδειξη ότι οτιδήποτε και αν επιλέξεις να κάνεις θα είναι κάτι που θα σου δώσει πολύ καλό αποτέλεσμα. Επομένως είναι μια εξαιρετική ευκαιρία που θα τη λάβεις υπόψη σου και θα σου φανεί γοητευτική, θα σου φανεί πλούσια, θα σου φανεί ευνοϊκή για την ανάπτυξή σου. Μπορεί να είναι η ψευδαίσθηση ενός προσώπου φυσικά, που θα βλέπεις ότι αυτό το πρόσωπο μετά δεσμεύεται μέσα από την αλήθεια, αλλά το κινεί το πάθος, το κινεί η επιθυμία να σε γνωρίσει, το κινεί αυτό που βλέπει. Είναι υπερβολικά ευνοϊκή η ανάγνωσή σου. Αρκετά ευνοϊκή και μου αρέσει που είναι έτσι γιατί μας δείχνει ότι σύντομα ξεκινάς μια νέα ζωή, ένα σημαντικό σχέδιο ζωής, ένα σχέδιο ζωής δημιουργικού χαρακτήρα που απαιτεί επίσης πολύ σχεδιασμό και πολύ εστίαση και να ξέρεις να προσαρμόζεσαι στις αλλαγές και να ρέεις. Αν πρέπει να επενδύσεις για να αναπτύξεις κάτι εδώ, θα το επενδύσεις. Δεν θα αμφισβητείς τόσο πολύ. Αισθάνομαι ότι αν γεννηθεί ένα συναίσθημα με ένα πρόσωπο, αυτό το συναίσθημα θα είναι ένα συναίσθημα καθαρό και ένα συναίσθημα γνήσιο. Έχεις πολλή επιθυμία και θα έχεις πολλή αγωνία να ξεκινήσεις κάτι που επίσης σου ξυπνά πολύ διάβγεια και πολύ σιγουριά. Σου παρουσιάζεται μια πρόκληση που είσαι στο ύψος των περιστάσεων για να την περάσεις. Γιατί επιπλέον θα νιώθεις και πολύ σίγουρος, πολύ σίγουρη για τον εαυτό σου ότι είσαι στο ύψος όλων αυτών. Ας δούμε ποιος άγγελος σε συνοδεύει, Παρθένε. Βλέπω μια ευνοϊκή συγκυρία, πρέπει να είμαστε ευέλικτοι. Η ζωή συχνά μας φέρνει αναπάντεχες εκπλήξεις και αυτή τη στιγμή η ικανότητά μας να προσαρμοζόμαστε μπορεί να κάνει όλη τη διαφορά. Αυτό έχει να κάνει με αυτό, είναι εντυπωσιακό. Λοιπόν, αυτός ο άγγελος έρχεται να μας υπενθυμίσει ότι η αλλαγή είναι αναπόφευκτη και το πώς αντιδρούμε σε αυτήν καθορίζει την εμπειρία μας. Κάνει καλύτερη προσπάθειά σου για να είσαι ευέλικτος, ανθεκτικός, ανεξάρτητα από το τι σου δίνει η ζωή. Καταφύγε στον άγγελο της ευελιξίας όταν διανύεις αλλαγές και χρειάζεσαι βοήθεια για να προσαρμοστείς. Μπορεί να χρειαστεί να προσαρμοστείς σε μια νέα δουλειά, μπορεί να χρειαστεί να προσαρμοστείς σε έναν νέο τρόπο ζωής, σε ένα νέο μέρος για να ζήσεις επίσης. Γι' αυτό πρέπει να είσαι όσο το δυνατόν πιο ευέλικτος. Παρθένε, όσο το δυνατόν πιο ευέλικτος. Τώρα θα απαντήσουμε στην ερώτηση, αλλά θέλω να μοιραστώ μαζί σου. Στον Αρχάγγελο Μιχαήλ μπορείς να αναθέσεις τον εαυτό σου. Εγώ είμαι ο άγγελος που σου αναγγέλει την άφιξη εξαιρετικών ευκαιριών για σένα. Άνοιξε τα χέρια, ανάπνευσε βαθιά, είναι καιρός να πεις ναι. Και σου λένε, σε ξαναρωτούν, επιβεβαιώνουν πολύ τη λέξη αλλαγή. Αποδέχεσαι την αλλαγή, γιατί σου δίνω φως και θεϊκή αγάπη. Τι δυνατά, Παρθένε.
Λοιπόν, τι μας λένε, τι μας λέει το μαγικό βιβλίο? Όλα τα σπουδαία πράγματα έχουν μια αρχή. Είσαι στον σωστό δρόμο. Εντυπωσιακό. Ρώτησες για κάτι σημαντικό, ρώτησες για κάτι τρανταχτό, γιατί είναι κάτι μεγάλο που έρχεται για σένα και συμβαίνει ώστε στη ζωή σου προφανώς να εμφανιστεί αυτό. Έτσι δεν είναι. Οι μεγάλες αλλαγές. Εντυπωσιακό, Παρθένε, η ανάγνωσή σου. Μου άρεσε πάρα πολύ. Σου ζητώ να εμπιστευτείς και να διατάξεις γιατί αυτό έρχεται για σένα.